Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Πώς είστε? Εμείς είμαστε καλά. Εσείς πώς είστε? Εγώ όσο μπορώ προσπαθώ μέρα με τη μέρα και καλύτερα. Κύριε Γιαμούρα, να σας ρωτήσω, το γνωρίζω ήδη, αλλά θα ήθελα να το πούμε πριν μας πείτε, αν θέλετε βέβαια για εκείνο το βράδυ κάποιες στιγμές. Δεν βρίσκεστε στην Κρήτη. Ήρθατε μετά το δυστύχημα και έχετε αναχωρήσει πλέον. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ σύντομο η αναχώρησή μου. Θα ξαναγυρίσω στην Κρήτη. Ναι. Έχω ανέβει γιατί υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι θα πάω στη Λάρισα να δω τα παιδιά, τα αδέλφια μου στο νοσοκομείο της Λάρισας. Να τους ευχηθώ ότι μπορώ να κάνω την προσευχή μου. Γενικώς να δω τα παιδιά αυτά που εκείνη τη μέρα δεθήκαμε με άλλο τρόπο. Οι οποίοι μέχρι τότε σας ήταν εντελώς άγνωστοι, σωστά? Εντελώς. Και σήμερα φύγατε από την Κρήτη να πάτε στο νοσοκομείο της Λάρισας να δείτε εκείνους που βοηθήσατε να απεγκλωβιστούν? Ναι. Πείτε μου, μέχρι σήμερα, κύριε Τσιαμούρα, σας έχουμε ακούσει να λέτε ότι δεν υπήρξε και κάποια σοβαρή βοήθεια από εσάς. Υπήρχε και μια πληροφορία ότι είχατε και μια συνομιλία με την πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αυτό είναι αλήθεια? Ναι, είχα μιλήσει με την... Δεν σας ακούμε καλά. Η σύνδεση δεν είναι πολύ καλή. Αν θέλετε να επιχειρήσουμε ξανά... Ναι, σας ακούμε. Ναι. Ωραία. Ναι, είχα μιλήσει με την πρόεδρο της Δημοκρατίας. Βασικά τη μίλησε να δει τι κάνω ήθελε και μετά απλά πήγε στο επόμενο παιδί. Μάλιστα. Ένα τηλέφωνο τυπικού ενδιαφέροντος δηλαδή? Εντελώς τυπικού και δεν θεωρώ καν ενδιαφέροντος. Απλά για να δείξει ότι πήρε τηλέφωνο. Μάλιστα. Κύριε Γιαμούρα, κάποια βοήθεια μέχρι τώρα έχει υπάρξει? Δηλαδή, θέλω να πω, ενέργειες γίνονται από την πλευρά του κράτους απέναντι στους επιβάτες που διασώθηκαν και που ίσως έχουν ανάγκη? Έχετε δει εσείς κάτι? Δεν θα μιλήσω μόνο για τον εαυτό μου και γενικώς και με τα παιδιά που έχω μιλήσει από τα νοσοκομεία. Δεν έχει υπάρξει καμία βοήθεια. Δεν έχουν πάρει κανένα τηλέφωνο να διαφερθούν το τι κάνουμε, πώς είμαστε. Αν είμαστε καλά, δεν με ρώτησαν καν πώς θα κατέβω Κρήτη. Δηλαδή, ούτε τίποτα δεν υπήρχε σε βοήθεια. Μάλιστα. Από τα παιδιά που βοηθήσατε υπάρχουν ή μπορεί και να μην καταφέρατε εσείς να τα βοηθήσετε, γνωρίζετε όμως το νοσοκομείο Λάρισας νοσηλεύονται άλλοι κριτικοί? Ξέρετε? Όχι. Δεν γνωρίζω κάτι τέτοιο. Δεν το γνωρίζω. Κάτι τέτοιο δεν το γνωρίζω. Θα ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση, αρκεί να μην σας φέρω σε δύσκολη θέση, ενθυμούμενος προφανώς μια στιγμή που ίσως σας προκάλεσε σοκ, αλλά τα δευτερόλεπτα, δεν ρωτώ τα λεπτά που ακολούθησαν, ούτε εκείνα που προηγήθηκαν, τα δευτερόλεπτα εκείνα της σύγκρουσης, τι ακριβώς συνέβη, τι νιώσατε και ποιο ήταν το περιβάλλον μέσα στην καμπίνα που βρισκόσασταν? Εγώ δεν είχα καταλάβει τίποτα σχεδόν. Ναι. Δηλαδή μέχρι να δω τι είχε γίνει στο βαγόνι 3, δεν είχα καταλάβει τη ζημιά του προβλήματος. Γιατί στο δικό μου βαγόνι όλα ήταν εύκολα. Δηλαδή δεν είχε γίνει κάτι σοβαρό. Μόνο μια γυναίκα ηλικιωμένη είχε χτυπήσει το φρύδι της, όπου και βγάλαμε αμέσως. Αλλά μέχρι να πάω στο βαγόνι 3 δεν είχα συνειδητοποιήσει ακόμα τι γίνεται. Μάλιστα. Οπότε για σας, ας πούμε, αυτό ήταν το εύκολο κομμάτι. Ψυχολογικά ναι. Όμως σας επηρέασε αυτό? Σίγουρα. Ακόμα και τώρα, δηλαδή, βλέπω εφιάλτες. Τις 3 πρώτες μέρες δεν κοιμήθηκα. Είμαι μείον 6 κιλά από ό,τι ήμουνα. Γενικώς είναι μια δύσκολη, πολύ δύσκολη περίοδος της ζωής μου. Έχω πάει σε ψυχολόγο, δηλαδή... Ξέρω ότι χρειάζομαι βοήθεια, το ξέρω. Μάλιστα. Και σας βοηθάει να ξεπεράσετε το σοκ αυτό. Πάντως είστε πολύ δυνατός. Είστε πολύ δυνατός να πηγαίνετε 9-24 ώρα μετά στον τόπο του εγκλήματος εντός εισαγωγικών,
για να συμπαρασταθείτε σε κάποιους φίλους που μέσα από μια δύσκολη στιγμή αποκτήσατε, έτσι μου φαίνεται. Όχι φίλους, και οικογένεια θα το πω εγώ. Φίλους είναι πολύ μικρή λέξη μπροστά σε αυτό που με έχει δέσει συναισθηματικά μαζί τους. Δηλαδή τα θεωρώ όντως αδέλφια μου. Η αλήθεια είναι ότι το υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι αυτά τα παιδιά θα τα δω. Θα δώσω όλη μου τη δύναμη που έχω αυτή τη στιγμή, γιατί μέρα με τη μέρα εγώ παίρνω δύναμη από αυτούς. Έτσι, εφόσον παίρνω και εγώ δύναμη από αυτούς, το ίδιο θέλω να τους δώσω πίσω. Μάλιστα. Μια τελευταία ερώτηση. Νομικά θα προσφύγετε για το ατύχημα αυτό, θα διεκδικήσετε έτσι την... Για ψυχολογικούς κυρίως λόγους και ηθικούς, πρωτίστως το λέω. Θα σας πω, εγώ ακόμα δεν ξέρω τι θα κάνω νομικά. Είναι το τελευταίο που με απασχολεί, κυρίως το τελευταίο. Αλλά ότι θα τους κάνω να πληρώσουν για το έγκλημα που κάνανε, θα κάνω ό,τι καλύτερο δυνατό μπορώ, ώστε να δείξω και στον κόσμο ότι αυτό ήταν ένα έγκλημα, δεν ήταν ένα λάθος, και ότι επιτέλους ενωμένοι τουλάχιστον να κάνουμε κάτι για αυτή τη χώρα, να αλλάξουν λίγο τα μυαλά αυτής της χώρας, γιατί δεν θα πάμε καθόλου μπροστά και πάντα θα κάνουμε τα ίδια λάθη, γιατί είμαστε η Ελλάδα που ξεχνάει. Θα επιστρέψετε άμεσα στη ρουτίνα σας και τις σπουδές σας? Όχι. Θα κάτσω μέχρι το Πάσχα στην Κρήτη και μετά θα επιστρέψω στις σπουδές μας. Τώρα η ρουτίνα μου, να πω ότι θα μπω στην καθημερινότητά μου, είναι μια πολύ δύσκολη λέξη, όχι λέξη, πρόταση. Δεν ξέρω αν θα επιστρέψω ποτέ στην καθημερινότητά μου. Έχω χάσει πολλά κομμάτια του εαυτού μου από εκείνη τη μέρα. Έχει αλλάξει η ζωή σας. Κύριε Τσιαμούρα, να σας ευχαριστήσω. Να σας ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε εσείς. Μόνο ότι... Ελπίζω όλος ο κόσμος, τουλάχιστον μέσα από αυτό, επιτέλους να ενωθεί και να κάνουμε κάτι που ριζικά θα αλλάξει. Θα αλλάξει τα πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή ανάρρωση. Μπορεί να μην έχετε τραύματα, αλλά υπάρχουν και τα ψυχικά τραύματα. Σας εύχομαι να επιστρέψετε πολύ γρήγορα στην καθημερινότητα. Σας ευχαριστώ πολύ.